Είμαι ευτυχής που είμαι κοντά σας σε αυτή την εμβληματική εκδήλωση, στη γενέτειρα της εμβληματικής αλλά και συγχρόνως γενέτειρα του Ιπποκράτη της ιατρικής του κόσμου, εδώ στα Ιερά Χώματα που φιλοξένησαν την πιο αρχαία άσκηση της ιατρικής πρακτικής, στο αρχαίο ασκητήριο που γέννησε την ιατρική γνώση της ανθρωπότητας. Να συγχαρούμε τους αριστούχους φοιτητές της ιατρικής. Εύχομαι η σημερινή τελετή να σας μεταγγίσει το χρέος σας απέναντι στο μεγάλο πατέρα της ιατρικής και πρωτόγοντας το χρέος σας ως γιατρούς απέναντι στον άνθρωπο και τον ασθενή, όπως αδαμάντινα και διαχρονικά δίδαξε διαμέσου των αιώνων ο σοφός γέροντας της ΚΟΠ και συνεχίζει ως τις μέρες μας να διδάσκει κλασικότερα από οποιονδήποτε άλλο όρκο, ο όρκος του Ιπποκράτη. Σας ευχαριστώ και συγχαρητήρια στους αληθιστές. Ίδρυμα του Ιπποκράτη δεν είναι μόνο ότι μεταλαμπαδεύουμε την ιατρική γνώση. Μεταλαμπαδεύουμε ότι όλοι είμαστε ίσοι, ότι όλοι είμαστε μαζί και ότι όλοι μπορούμε καλύτερα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που εδώ τα Special Olympics, ο κύριος Κοδέλας, βρίσκεται για άλλη μια χρονιά μαζί μας, με τα παιδιά μας, και ένα είναι σίγουρο. Τα παιδιά είναι παιδιά μας και εμείς θα είμαστε κοντά τους και το αποδεικνύουμε και το αποδεικνύεται με την παρουσία και των σχολείων του τόπου αλλά και των επιστημόνων που έχουν έρθει από πολλά σημεία του κόσμου για να είναι μαζί σας. Καλούς αγώνες και σήμερα και στη ζωή. Προχωράμε! Ο ιατρικός τουρισμός, ο τουρισμός υγείας, ευεξίας, ευζοίας, ένας πυλώνας ανάπτυξης ο οποίος μπορεί να δημιουργήσει νέες προοπτικές για την ίδια την οικονομία της χώρας αλλά και τις δυνατότητες αύξησης των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό, κάτι που αφορά τους νέους μας επιστήμονες, οι οποίοι, όπως ξέρουμε και το έχουμε πει και το είδαμε, έχουν μεταναστεύσει βεβαίως σε υψηλού επίπεδου υγειονομικούς σταθμούς, αλλά και που μέσα από αυτήν την ανάπτυξη μπορούμε να δημιουργήσουμε τις νέες προοπτικές παραμονής τους ή και επανεγκατάστασή τους εδώ στην Ελλάδα. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο πιστεύουμε ότι πρέπει να αναδείξουμε στον μεγαλύτερο δυνατό βαθμό τις πηγές οι οποίες μπορούν να δημιουργήσουν αυτή την προοπτική. Η Ελλάδα είναι και μπορεί να είναι η χώρα της υγείας, της ευεξίας και της ευζοίας και να δημιουργήσει το παγκόσμιο υγειονομικό χωριό, το οποίο να φιλοξενεί για πολλές εβδομάδες εκείνους οι οποίοι θα μπορούν να το επισκέπτονται, να μπορούν να θεραπεύονται, αλλά κυρίως να αναζητούν τη μακροζωία και την ευζοία στην παραμονή τους στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.